Είναι με τη σειρά. Σήμερα είναι μια μέρα ξεχωριστή. Τιμούμε τη μνήμη των προστάτηδων του σταθμού μας των Αγίων Πατέρων, όπου υπήρξαν οι μεταλαμπαδευτές και προστάτες του χριστιανισμού απέναντι στα δόγματα. Ακόμη η σημερινή ημέρα είναι αφιερωμένη στη γιορτή του πατέρα, όπου ο ρόλος του είναι εισάξιος και αντάξιος με αυτό της μητέρας, δίνοντας όλη την καθημερινή φροντίδα και αγάπη στα παιδιά του. Οι μικροί μας καλλιτέχνες θα παγγείλουν ποίηματα, θα χορέψουν και θα τραγουδήσουν με τη βοήθεια των μουσικών μας. Θα θέλαμε την επίοικιά σας απέναντί τους και το πιο ζεστό σας χειροκρότημα. Θα ξεκινήσουμε τη γιορτή μας με το απολυτήριο του Αγίου Ανδρέα και το τραγούδι «Τα Χριστιανόπουλα» από το μεγάλο μας τμήμα. Συνεχίζουμε με τα ποίηματα από το μικρό προνήπιο Χαρά, Φάνη και Παναγιώτη. Συνεχίζουμε με ποίηματα από τη Χαρά, Φάνη και Παναγιώτη. Thank you.
από μένα τα μικρά. Με τη βοήθεια των μουσικών μας, τα παιδιά του μεγάλου τμήματος θα τραγουδήσουν το τραγούδι «Ο καλός μου μπαμπάκας» και τα παιδιά ζωγραφίζουν στον τοίχο. Να ετοιμάζεται μετά από αυτό. Πάμε, ανεβεί, πάμε, ανεβεί.
συνοδεύσουν τα παιδιά στο τραγούδι «Η Κράτα μας η Κουρεή». Μετά θα υποδεχτούμε τα χαμογελαστά μου προνηπιάκια που θα χορέψουν το τραγούδι «Οι θαλασσιές οι κάντρες» με τη βοήθεια της κυρίας Εύης. Θα συνεχίζουμε με ποίηματα του προνηπιακού τμήματος Άρτεμις, Θανάσης, Μαρία και Θοδόρου.
Ανέβα επάνω. Όχι, μα και εγώ όταν γυρίσει. Μα και εγώ όταν γυρίσει. Και εγώ μέσα στην αγκαλιά του. Και του δίνω ένα φιλί. Είναι στήριγμα στο σπίτι, περηφάνεια και χαρά. Μπράβο! Καλό καλοκαίρι. Ωραία, πάμε μέσα εμείς. Πάμε μέσα για να δούμε εσάς. Ναι. Άλλη στο χαλί. Όχι, δεν θα λέει. Πάμε μέσα να δούμε εσάς. Ακούσουμε ποίηματα που υμνούν την αγάπη προς τον πατέρα από τις μαθήτριες Βιολέτα, Βάλια και Βασιλική. Με τίτλους «Με αρχές να μεγαλώνω», «Με ρωτούν ποιον αγαπώ», «Στο γλυκόνι πατερού». Με αρχές να μεγαλώνω και σωστά να επιβιώνω. Ας όπως καλός να γίνω και μαθήματα να γίνω. Κι αυτό που πάντα χάσουμε δεν δυστυχία γύρω στο σπίτι. Είπε και σας τη γιονάκι, τυχιά ήμουν εκεί και σας είναι κανένα. Η δική μου η γιώργα, πολύ παπά και εσένα δε μαμά. Θα χωστώ την ύπαρξή μου, είστε όλοι η ζωή μου. Χρόνια σου πολλά μπαμπά σας θα φωνάξω, δυνατά μακάλει όλα για να νιώσει τι του τη χαρά την είναι για τη μεγάλη να έχουνε καλά μπαμπά.